Θα ήθελα να μας πείτε τι πιστεύετε πως είναι αυτό που λείπει από τους ανθρώπους της εποχής μας και πώς οι νέοι μπορούν έτσι να πλησιάσουν την Εκκλησία και να την χρησιμοποιήσουν κατά κάποιον τρόπο για να πετύχουν αυτό που είναι ο σκοπός του ανθρώπου, η κοινωνία με τον άνθρωπο και τον Θεό. Ακούστε, κάποτε στις συντροφιές τις παλιές τα παιδιά μεγαλώσανε, κάποιοι ήταν φοιτητές. Ένας νεαρός λοιπόν, σήμερα είναι γιατρός, άκουγε αλλά δεν έπαιρνε θέση ποτέ. Άκουγε όμως. Ρωτούσε αλλά δεν έπαιρνε θέση ποτέ. Κάποια στιγμή λοιπόν τους έθεσα εγώ το ερώτημα που έθεσες. Είπα, ρε παιδιά, τι καταλάβατε όλο αυτόν τον καιρό? Μπορεί ένας άνθρωπος νέος στην εποχή μας να ζήσει κοντά στην Εκκλησία? Και ζητάει αυτός πρώτος το λόγο. Παραξενεύτηκα γιατί δεν με είχε συνηθίσει. Λέω, λέγε. Μου λέει, κάνατε λάθος ερώτημα. Του λέω, και ποιο είναι το σωστό? Μου λέει, μας ρωτήσατε αν μπορεί κάποιος σήμερα νέος άνθρωπος να ζήσει μακριά από την Εκκλησία. Όχι να ζήσει όλα αυτά μέσα στην Εκκλησία. Πρέπει να μας ρωτήσετε αν μπορεί να ζήσει χωρίς την Εκκλησία. Θέλω να καταλάβω να πω το εξής. Η Εκκλησία για πολλούς είναι ο μεγάλος άγνωστος. Και αυτό μένα με κάνει να χαίρομαι και να λυπάμαι μαζί. Διότι πόσο ξέρουμε τι είναι? Από αυτά που κυρίως μας είπανε οι άλλοι για αυτήν και που σπάνια ψάξαμε οι ίδιοι. Να σας πω τώρα τι μου είπε κάποτε ένας νεαρός που μόλις με είδε, πιάσα μια κουβέντα και ήταν επιθετικότατος και τα κουβεντιάσαμε όλα. Πήγα για 10 λεπτά και κάθισα 2 ώρες. Ξέρετε τι μου είπε στο τέλος? Εκεί που ανήκω με έχουν εφοδιάσει με μπροσούρες για όλα όσα συζητήσαμε. Αυτά που άκουσα από εσάς δεν τα έχω ξανακούσει. Αυτή είναι η εικόνα που έχουν πολλοί. Γιατί ταυτόχρονα δεν υπάρχει η δημοκρατικότητα, άκουσα άμα θέλεις και εκεί, από το φόβο μήπως αλλάξει. Ένας άνθρωπος λοιπόν που θα θελήσει να πλησιάσει, όλα αυτά θα τα αναγνωρίσει. Και θα δει και κάτι, και τους κάλπικους. Εγώ δεν είπα ότι δεν υπάρχουν κάλπικοι, υπάρχουν. Αλλά θα μπορεί να δει και τους μεν και τους δε. Και εκεί να αποφασίσει ποιους επιλέγει. Άρα λοιπόν εναπόκειται στη δική του θέληση και ελευθερία να γνωρίσει χώρους που για πολλούς λόγους δεν τους γνώρισε. Και από εκεί πέρα έχει κάθε δικαίωμα να τους δεχτεί, να τους απορρίψει. Το να απορρίπτεις κάτι που δεν το γνώρισες και να θεωρείς δεδομένα αυτά που άλλοι σου είπανε, τότε αυτό δεν βοηθάει εσένα. Σας το είπα προηγουμένως. Εγώ σέβομαι την ελευθερία του καθενός και την ευθύνη του και δεν θα κουνήσω το δαχτυλάκι μου αν ο άλλος δεν θελήσει. Είπα στον νεαρό, εάν νομίζεις ότι εγώ θα σε κάνω πιστό, λάθος πόρτα χτύπησες. Δεν θα πάρω εγώ τη δική σου την ευθύνη. Σε ενδιαφέρει? Ψάχτω. Το τι κάνω εγώ, θέμα δικό μου. Εγώ είπα, βρήκα τη ζωή. Εσύ μπορεί να μην τη βρεις, πρόβλημά σου. Είπα κάποτε σε ένα συνέδριο νεολαίας, δεν πιστεύω σε καμιά θρησκεία. Δεν πιστεύω σε καμιά ιδεολογία. Αγαπώ τη ζωή, γι' αυτό ανήκω στην Εκκλησία. Και σηκώθηκε ένας. Βέβαια κατάλαβα το ερώτημα που ανήκε και μου λέει, πού το στηρίζετε αυτό? Και εγώ γέλασα. Γιατί άνθρωπε μου πρέπει να το στηρίξω? Σου είπα τι βρήκα. Αν δεν το βρεις εσύ, πρόβλημά σου. Βλέπετε τον άνθρωπο που θέλει λογικά να τα επεξεργαστεί όλα, ξεχνώντας ότι ο άνθρωπος είναι λογική, αλλά και κάτι πέρα από τη λογική του. Έχει διαίσθηση, έχει εμπειρία. Οπότε, αν το θελήσει, μπορεί να τα ζήσει. Και μην το ξεχνάτε, υπάρχουν και διακεκριμένοι άνθρωποι. Είδατε, δεν ανέφερα κανένα όνομα, δεν με ενδιαφέρουν τα ονόματα, που ξεκίνησαν αλλιώς και μέσα στον χώρο της επιστήμης και εξελίχθηκαν αλλιώς.
Γιατί ανακάλυψαν και βρήκαν. Θυμάστε ποιος είναι ο πατέρας του ανθρώπινου γονιδιώματος, ο Κόλινς. Ξέρετε τι ήταν ο Κόλινς πρώτα? Αγνωστικιστής και άθεος. Ξέρετε το βιβλίο που έγραψε μετά την ανακάλυψη του ανθρώπινου γονιδιώματος? Ανθρώπινο γονιδίωμα με υπό το σχέδιο που ο Θεός έφτιαξε τον άνθρωπο. Εγώ τον έκανα? Κάποιος άλλος τον παρέσυρε? Ή η δική του, το δικό του ενδιαφέρον, η δική του ελευθερία, η ανακάλυψη κάποιων πραγμάτων που ίσως δεν έχει συνειδητοποιήσει? Ο καθένας έχει την ευθύνη της ζωής του. Και θα το ξαναπώ πάλι, εγώ δεν βλέπω το λόγο. Το έχω συναντήσει πολλές φορές, αλλά δεν βλέπω το λόγο. Γιατί πρέπει να κατηγορώ εγώ εσένα ή εσύ εμένα? Εγώ γιατί είμαι πιστός ή γιατί εσύ είσαι άθεος? Εγώ γιατί είμαι στην Εκκλησία? Πού τη γνώρισες την Εκκλησία? Έλα να ακούσεις ανθρώπους για την Εκκλησία. Έλα να μάθεις πώς άνθρωποι σώθηκαν, πώς είδαν την αγάπη, πώς είδαν ένα σωρό πράγματα. Τι ξέρεις αν δεν ζεις, αν δεν είσαι μέσα, αν δεν ακούσεις εσύ με τα δικά σου τα αυτιά να σου λέει το παλικάρι, αν δεν είχα γνωρίσει το Θεό θα είχα αυτοκτονήσει. Άρα λοιπόν μη θεωρούμε ότι επειδή εγώ έχω αυτή την άποψη πρέπει να την έχεις και εσύ. Αυτό δεν είναι ούτε ελευθερία ούτε δημοκρατία. Νομίζω λοιπόν ότι επειδή ο καθένας μας, ένας εξελισσόμενος διαρκώς άνθρωπος, που σήμερα ξέρει και νομίζει ότι ξέρει τι είναι, αλλά δεν ξέρει αύριο τι είναι και τι θα είναι και που θα βρίσκεται, νομίζω ότι η αγάπη που επιβάλλει το σεβασμό μεταξύ μας είναι η μόνη σωστή λύση. Τα υπόλοιπα οδηγούνται στην αλήθεια ακόμα και μέσα από το ψέμα.